Ψάχνει έναν άντρα με μέλλον, ψάχνω μια γυναίκα χωρίς παρελθόν. Ποιοι είναι λοιπόν αυτοί οι άντρες που ψάχνουν γυναίκες χωρίς παρελθόν? 1. Αυτοί που ανήκουν στην κατηγορία αυτών που πιστεύουν ότι ο γυναικείος κόλπος μεγαλώνει σε μέγεθος όταν κάνουν σεξ με πολλούς άντρες. Είναι σχολή Μπεν Σαπίρο. 2. Αυτοί που είναι σεξιστές και μισογίνηδες και πιστεύουν ότι η αξία μιας γυναίκας μειώνεται όταν κάνει σεξ με άντρες, ενώ των αντρών αυξάνεται. 3. Αυτοί που φοβούνται τη σύγκριση με οποιοσδήποτε άλλους άντρες του παρελθόντος. 4. Αυτοί που είναι επικίνδυνοι γιατί θέλουν να ελέγξουν τις γυναίκες που δεν έχουν εμπειρία και να τις χειραγωγήσουν. Τέλος, αυτοί που ανήκουν σε όλα τα παραπάνω. Και ακόμα πιο τέλος, αυτοί που πιστεύουν ότι δεν είναι κανένα από αυτά, αλλά στην πραγματικότητα είναι είτε κάποια είτε όλα. Ψάχνει έναν άντρα με μέλλον, ψάχνω μια γυναίκα χωρίς παρελθόν. Ποιοι είναι λοιπόν αυτοί οι άντρες που ψάχνουν γυναίκες χωρίς παρελθόν? 1.